Ετοιμάσου ξανά για την παραλία. Όμως αυτή τη φορά βρισκόμαστε στον κόσμο της Mac και του Brady. Στην ευχή, θα ήμουν τρελή αν έβλεπα κάποιους που είναι ολόγοι με τη Λίλα και τον Τάνερ να έρχονται προς τα εδώ στην παραλία. Εδώ με εμάς. Πώς? Έχω μια ερωτησούλα. Πού είμαστε ακριβώς? Ας πούμε ότι είμαστε στο μέλλον. Ωραία. Ενώ η Λίλα και ο Τάνερ θα πρέπει να προσαρμοστούν. Όχι τραγούδια. Ακόμα κι αν είναι από την καρδιά και προχωράει το σενάριο, όχι. Θυμάσαι τι είχαμε πάθει όταν είχαμε πάει στον κόσμο τους. Νέοι άνθρωποι, κάσους πίτες και πού θα εξαφανίζονται. Όπως ένας μάγος που κάνει μαγικό κόλπο. Όμως ο χρόνος τελειώνει και ό,τι αγαπάνε μπορεί να χαθεί για πάντα. Αν δεν δουλέψει αυτό και η Λίλα με τον Τάνερ εξαφανιστούν, δεν σημαίνει ότι δεν βρεθήκαμε ποτέ. Ο Ροζ Λίνς και η Μία Μίτσελ πρωταγωνιστούν στη νέα ταινία του Disney Channel. Τι θα γίνει πια με την πάρτι τους? Η παραλία των εφήβων 2. Πρεμιέρα την Παρασκευή 26 Ιουνίου στις 5 μόνο στο Disney Channel.